έχουμε αποσυνδεθεί από το δοκιμαστικό site. Γράφουμε το όνομα χρήστη και τον κωδικό. Σύνδεση στο περιβάλλον διαχείρισης. Εμφανίζεται αυτή η γραμμή πάνω-πάνω με σημαντικές πληροφορίες. Κάθε ένα στοιχείο του μενού εμφανίζει από κάτω ένα μεγάλο παράθυρο με διάφορες δυνατότητες. Ας πάρω αυτό το URL να το έχω και δίπλα. Και εδώ να έχω ως αρχική σελίδα αυτό που φαίνεται. Θέλω να αλλάξω το όνομα τίτλου της σελίδας. Πώς το αλλάζω? Είχαμε πει, πήγαμε Configuration, από το δεξιό τμήμα, κάτω από το System είναι η πρώτη επιλογή Site Information και εδώ μέσα θα γράψουμε ποιο είναι το site που στοχεύω, αυτό, Vacation in Cyprus. Ωραία. Γράφω αυτό το πράγμα ακριβώς. In Cyprus. Ωραία. Στην front page δεν γράφω κανένα note, τίποτα και Save Configuration. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να αλλάξει λογικά ο τίτλος της σελίδας. Φυσικά το theme είναι διαφορετικό. Εντάξει. Θα πρέπει το theme που εμφανίζει σε αυτή τη σελίδα να βγει και εδώ. Πώς θα γίνει αυτό? Πηγαίνουμε στο Appearance και εδώ από κάτω εμφανίζονται όλα τα θέματα που έχει εξορισμού το Drupal, η συγκεκριμένη έκδοση. Εμείς πρέπει να ανεβάσουμε το theme αυτό. Το έχουμε κατεβάσει από το προηγούμενο site, οπότε παρακάμπτω αυτό το βήμα. Αυτό είναι το theme. Πού θα το ανεβάσω? Από ό,τι βλέπετε εδώ, είμαστε στο test 2. Είναι κάτω από το φάκελο Themes όλα τα θέματα που εξορισμού μας έδωσε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε η Drupal. Ανεβάζουμε το φάκελο. Είναι πολύ λίγα τα αρχεία, ταχύτητα καλή. Και σε λίγη ώρα, αν εδώ πατήσω τώρα ανανέωση, θα πρέπει κάτω-κάτω να μου δώσει τη δυνατότητα να επιλέξω το καινούριο μου θέμα. Να το. Επιλέγω Enable and Set Default. Default με την κρίση έχει κάποια σχέση? Λοιπόν, εντάξει. Τώρα θεωρώ ότι αν θα πατήσω Home θα έχει αλλάξει το theme. Να το. Πήρε λοιπόν το slideshow από πάνω. Φυσικά λείπουν στοιχεία όπως το μενού, το περιεχόμενο της αρχικής σελίδας και αρχικά τα blogs. Τα κάνουμε σιγά σιγά. Εμφανίστηκε λοιπόν η σελίδα μας όπως τη θέλουμε, όμως θέλω να βγάλω, να διώξω αυτά τα πραγματάκια από τα μεριά. Πώς θα τα βγάλω? Στο περιβάλλον διαχείρισης επιλέγω Structure και Blocks. Είναι πάρα πολύ απλό. Και εδώ να δείξουμε ότι στο Demonstrate Block Regions, όταν το επιλέξω, τότε δείχνει το site και τις περιοχές όπου μπορώ να βάλω διάφορα πραγματάκια, όπως το μενού. Το μενού μπορεί να μπει δηλαδή στη θέση εδώ πάνω του μενού, όπως το έχει έτοιμο, ή μπορεί να μπει και στο banner 2. Μπορεί να μπει και στο bottom, όπου θέλετε. Μπορεί να μπει και εδώ, να είναι κάθετο το μενού. Επίσης, στο first sidebar που βλέπετε εδώ, επιλέγω Exit Block Region και παρατηρούμε ότι εδώ αριστερά 2, 4, 5 τμήματα είναι αυτά που εμφανίζονται εδώ. 1, 2, 3, 4. Το πέμπτο, ποιο είναι άραγε? Το Help, ναι, το System Help, το οποίο δεν φαίνεται εδώ μέσα όμως. Θα τα αποεπιλέξω πώς? Κλικ στο βελάκι με None. Όταν πάω στο None,
όλα αυτά δεν εξαφανίζονται, πηγαίνουν κάτω-κάτω. Το δείξουμε τώρα. Powered by Drupal. Έτσι. Αυτό Powered by Drupal, εδώ, πώς θα το βγάλω? First sidebar none. Θα πάω κάτω-κάτω. Να το. Πηγαίνει κάτω-κάτω, είναι στο none. Αν θέλω αυτό να το βάλω αλλού, σε κάποια άλλη θέση, θα μπορούσα να το βάλω αυτό στο banner 1. Θα το δείξουμε αυτό. Save blocks. Τότε, με την ανανέωση, δείχνουμε ότι έφυγε από εδώ το Powered by Drupal και πήγε κάπου αλλού, σε άλλη θέση. Εντάξει. Εάν θέλω να το βάλω στο footer, κάτω-κάτω, θα το βάλω στο footer. Είναι διάφορες θέσεις. Οι θέσεις είχαμε πει ότι φαίνονται από εδώ. Εντάξει, μπορούσα να το βάλω, ξέρω, στο user 4, να εμφανίζεται επί δεξιά πλευρά. Το έβαλε στο banner 1 που ήταν πάνω αριστερά. Αν το έβαλε στο banner, στο bottom 3 ή στο banner 4, θα εμφανίζονταν εδώ μέσα. Βγαίνω από αυτό το περιβάλλον, επιλέγω και τα 3 τα αριστερά. Και κάτω-κάτω, για να εμφανίζεται το μενού, εδώ μας λείπει το μενού, ενώ εδώ υπάρχει το μενού. Για να εμφανιστεί το μενού, λοιπόν, τι κάνουμε? Ψάχνουμε το μενού που είναι, main menu, και του ορίζουμε πού να πάει. Θα πάει όχι στο first sidebar, αλλά πού? Στο menu. Τώρα έφυγε από εδώ, δεν χάθηκε, ανέβηκε πάνω. Πάνω είναι τα επιλεγμένα. Εντάξει. Δεν ξεχνώ το save blocks. Και εμφανίζεται τώρα αυτό που θέλω. Το Powered by Drupal συνεχίζει και εμφανίζεται εδώ, διότι δεν είναι στο banner 1 και όχι στο first sidebar, άρα πρέπει να το βρω. Στο banner 1, να το, πρέπει να το διαγράψω και από εδώ. Απλώς το κάναμε για θέμα επίδειξης. Save blocks. Και πρέπει να έχει εξαφανιστεί τώρα. Εντάξει, η αρχική σελίδα μου είναι η home. Ωραία. Τώρα, πώς φτιάχνω μία σελίδα ακόμα? Γιατί εδώ βλέπετε έχω μία, δύο, έχουμε και άλλες σελίδες. Πώς κάνω δεύτερη σελίδα? Πηγαίνω στο content, τόσο απλά. Ας έχω εδώ τη σελίδα μου και θα πηγαίνω από εδώ. Content. Add content. Επιλέγω basic page και δίνω στη σελίδα μου όνομα τίτλου stay. Για να το ξεχωρίζω ότι είμαι εκεί θα γράψω stay content. Θα δώσω στη σελίδα μου δυνατότητα να εμφανίζεται στο μενού και από εδώ από το parent item μπορώ να ορίσω το stay να εμφανίζεται υπό μενού στο home. URL path settings βάζω και εδώ για τις μηχανές αναζήτησης το όνομα και τότε θα εμφανίζεται στην αρχική σελίδα το home ως αρχική σελίδα και το stay από κάτω. Ο λόγος που δεν βγαίνει από κάτω είναι διότι πρέπει στη σελίδα home να δώσω δυνατότητα να έχει υπομενού. Αυτή τη στιγμή δεν είναι expanded. Πώς το κάνουμε αυτό?